Σας καλωσορίζω όλους σε αυτή την πρώτη συνάντηση εδώ και χαίρομαι πολύ που ανταποκριθήκατε άμεσα στο κάλεσμά μας, πράγμα το οποίο δείχνει ότι το θέμα του παραλιακού μετώπου είναι πραγματικά σοβαρό και έτσι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί. Βέβαια δεν ήταν κεραυνός εν ευθρία αυτό που συνέβη, νομίζω για όλους μας. Ξέραμε και το λέγαμε και όλοι προεκλογικά, σε όλους τους παραλιακούς δήμους, ότι μετά από το ξεπούλημα ή την απόπειρα ξεπουλήματος του ελληνικού και το πούλημα του Αστέρα της Βουλιαγμένης θα ακολουθούσαν και άλλα φιλέτα της Αττικής. Και δυστυχώς επιβεβαιωθήκαμε πάρα πολύ γρήγορα. Είδατε ότι το παράκτιο μέτωπο έκανε γρήγορα τη δουλειά του, έβγαλε πολύ καλές περιοχές προς πώληση και ειδικά για το Δήμο μας σημαντικές περιοχές που θα αλλάξουν τελείως τη φυσιογνωμία της περιοχής αν πουληθούν. Δυστυχώς, η συντριπτική πλειοψηφία των δημάρχων σε όλο το παραλιακό μέτωπο συντάσσεται με την κυβερνητική πολιτική και θεωρώ ότι δεν ήταν καθόλου τυχαία η συνάντηση των δημάρχων που έγινε και η οποία, από ό,τι φάνηκε και στη συνέχεια, δεν αποσκοπούσε στο να βρουν τρόπους να προστατεύσουν τα συμφέροντα της περιοχής τους, αλλά στο πώς θα συντονιστούν για να μπορέσουν να περάσουν την κυβερνητική πολιτική μέσα από το μανδύα της υποτιθέμενης ανάπτυξης και ψελίζοντας και κάποιες, ας πούμε, αντιπολιτευτικές κορώνες. Φάνηκε και από τη συνάντηση που κάνανε με τον πρόεδρο του παράκτιου μετώπου ότι φυσικά δεν βγήκε τίποτα, απλά τους επιβεβαίωσε αυτό που σκοπεύει να κάνει η κυβέρνηση. Και για μας το Δήμο Σαλονικού ήταν πάρα πολύ χαρακτηριστικό ότι ο Δήμαρχος στο προηγούμενο Συμβούλιο μας είπε ότι ξεχάστε τι γινόταν μέχρι τώρα. Ο προηγούμενος Δήμαρχος είχε αντιπολιτευτική διάθεση και έκανε κινητοποίηση κλπ. Αυτά δεν υπάρχουν πλέον. Εμείς καθόμαστε και συζητάμε για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Με ποιους συζητάμε? Με το παράκτιο μέτωπο. Για να πάρουμε τι? Τίποτα. Γιατί το παράκτιο μέτωπο είναι ένας ενδιάμεσος φορέας ο οποίος θα πουλήσει απλώς, δεν θα κάνει κανενός είδους ανάπτυξη. Επομένως, δεν μπορεί να μας υποσχεθεί τίποτα, ούτε μπορούν να διαπραγματευτούν τίποτα. Ο Δήμαρχος εμάς έφερε ένα σχέδιο ψηφίσματος που έλεγε να ζητήσουμε να είναι ελεύθερες οι παραλίες, να μπορούν οι κάτοικοι να έχουν λόγο και λοιπά γενικά πράγματα. Για τα οποία φυσικά το παράκτιο μέτωπο δεν μπορεί να απαντήσει τίποτα, αφού το παράκτιο μέτωπο απλά πουλάει. Δεν είναι ο φορέας αυτός που θα κάνει την οποιαδήποτε ανάπτυξη. Το τι μπορούμε να ζητήσουμε από τους αγοραστές, επίσης, είναι σαφές από τις προθέσεις της κυβέρνησης, βλέποντας τον νόμο που προσπάθησαν να περάσουν για τις παραλίες, ο οποίος μπορεί για λίγο να έχει μπει στο ντουλάπι λόγω της μεγάλης κινητοποίησης που έγινε και των αντιδράσεων, αλλά είναι πάντα μπροστά μας και θα ξέρετε αυτό το νόμο που λέει ότι με fast track διαδικασίες τα αυθαίρετα γίνονται νόμιμα, βαζώνονται και μπετοποιούνται ακτές, κλείνονται παραλίες κλπ. Και αν δείτε στην περιοχή μας υπάρχει η Αλυτές της Αναβίσσου και η περιοχή του Αγίου Νικολάου της Αναβίσσου, με πρόσφατο νόμο που ψηφίστηκε τον Ιούλιο, χαρακτηρίστηκαν ως χώροι προστατευόμενοι και μάλιστα πρώτης προτεραιότητας. Αυτές οι δύο περιοχές πολλούνται αυτή τη στιγμή. Για να καταλάβουμε δηλαδή πόσο αυτή η κυβέρνηση σκοπεύει να προστατεύσει οτιδήποτε έχει σχέση με το περιβάλλον, με τη ζωή των κατοίκων και όλα αυτά που υποτίθεται ότι οι δήμαρχοι της περιοχής θα κινητοποιηθούν για να προστατεύσουν. Άρα, από τη μεριά αυτή η πορεία είναι σαφής. Θα υπερασπιστούν με κάθε τρόπο την κυβερνητική πολιτική, του ξεπουλήματος δηλαδή, δημιουργώντας ένα μανδύα ανάπτυξης. Και εδώ είναι το πρόβλημα και εδώ είναι η μεγάλη παγίδα στην οποία δεν πρέπει να πέσουμε. Δηλαδή, τι λένε αυτοί? Εμείς θα κάνουμε ανάπτυξη, θα δώσουμε θέσεις εργασίας, θα δουλέψουν τα μαγαζιά της περιοχής, πατάνε δηλαδή στο μείζον πρόβλημα που υπάρχει σε όλη τη χώρα αυτή τη στιγμή και στην περιοχή μας, τους εκατοντάδες ανέργους που τους δημιουργούν ψεύτικες ελπίδες ότι θα βρουν δουλειά μέσα από μια ανάπτυξη την οποία δεν μας έχουν πει ποια είναι.
και κατηγορούν εμάς ότι εμείς είμαστε οι μηδενιστές, εμείς λέμε να μην γίνει τίποτα και αυτή θα κάνει ανάπτυξη. Ποια ανάπτυξη? Δεν είδαμε, δεν ακούσαμε κανένα σχεδιασμό. Ο κύριος Σαμαράς μας μίλησε για την ελληνική ριβιέρα, αλλά δεν μας είπε τι σχεδιάζει να κάνει. Ποια θα είναι η ανάπτυξη? Θα είναι τύπου Ισπανίας με τα τεράστια ξενοδοχεία τα οποία ήδη γκρεμίζονται γιατί καταστράφηκαν περιοχές και οικονομικά απέτυχαν παταγωδώς? Θα είναι τύπου Ντουμπάι με τις κατοικίες των πλουσίων όπως έχουν πει ότι θα γίνει στον αστέρα της Βουλιαγμένης, όπου θα κλείσει μια περιοχή, θα γίνουν βίλες πλουσίων και ασφαλώς ούτε πρόσβαση θα έχουμε και το βασικό είναι αυτό ότι θα κλείσουν οι παραλίες για μας, αυτό είναι δεδομένο. Και βεβαίως καμία θέση εργασίας δεν θα βρεθεί γιατί και στο χτίσιμο ο στόχος τους είναι να πάρουν μεγάλες εταιρείες, να κουβαλήσουν τα κοντέινερ με τους φτηνά αμοιβόμενους μετανάστες, να τα χτίσουν και να φύγουν. Αυτή είναι η ανάπτυξη που αυτοί σκοπεύουν να κάνουν και αυτό πρέπει να το δώσουμε στον κόσμο να το καταλάβουν. Τι λέμε εμείς από την άλλη μεριά? Ασφαλώς δεν μπορούμε να έχουμε μια τεχνοκρατική πρόταση. Δηλαδή, δεν μπορούμε εμείς να βγούμε και να κάνουμε μια μελέτη που να λέει ότι στις παραλίες να κάνουμε αυτό. Γιατί αυτό θα μας ζητάνε, αυτοί με την υποτιθέμενη ανάπτυξη που λένε, απλά πουλάνε. Άρα εμείς από την άλλη μεριά η πρόταση που μπορούμε να έχουμε είναι μόνο μια πολιτική πρόταση. Ξέρουμε πολύ καλά τι δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε να πουλήσουμε. Εμείς τον τόπο μας δεν τον ξεπουλάμε. Ότι είναι δεδομένη απόφαση όλων. Και σε αυτή τη βάση είμαστε σήμερα εδώ. Θέλουμε εμείς ανάπτυξη? Ναι, βέβαια, θέλουμε ανάπτυξη. Θέλουμε όμως μια ανάπτυξη όπου οι κάτοικοι κάθε περιοχής θα μπορούν να έχουν λόγο. Η δική μας θέση εδώ, και νομίζω ότι θα συμφωνήσουμε σε αυτό, είναι ο Δήμος να μπορεί να έχει την διοίκηση και διαχείριση της παραλίας. Όποια ανάπτυξη και αν γίνει, να μπορεί ο κάτοικος να έχει την άποψη, όπως ας πούμε στις χρήσεις γης στη Σαρονίδα αυτή τη στιγμή, που γίνονται πράγματα ερήμην των κατοίκων, και το νέο νομοσχέδιο που βρίσκεται σε διαβούλευση και που έχει παγώσει προς το παρόν, αλλά δεν ξέρουμε αν θα αποσυρθεί οριστικά. Αυτό το σχέδιο που λέει για όλο το παραλιακό μέτωπο, που μιλάει για πολεοδομικά κέντρα, καταστρέφει τελείως την περιοχή και εξυπηρετεί τις ανάγκες της ανάπτυξης που έχουν αυτοί στο μυαλό τους. Αυτά λοιπόν εμείς θέλουμε να αλλάξουν. Θέλουμε οι κάτοικοι να μπορούν να έχουν λόγο σε αυτό που καθορίζει τη ζωή τους αύριο. Θέλουμε μία ήπια ανάπτυξη που να σέβεται το περιβάλλον, να σέβεται την ποιότητα ζωής των πολιτών, τους αρχαιολογικούς χώρους και όλη την πολιτιστική κληρονομιά που υπάρχει πλούσια σε όλο το παραλιακό μέτωπο. Και βέβαια, επειδή θέλω να τους πούμε και πρόταση, ναι, εμείς έχουμε πρόταση. Αν κοιτάξει κανείς το ΕΣΠΑ του 13-17, υπάρχουν μέσα δράσεις που λένε ότι αν συνεργαστούν δήμοι που έχουν χαρακτηριστικά που έχουν οι δικοί μας δήμοι, δηλαδή που έχουν παραλιακό μέτωπο, που έχουν τουρισμό, που έχουν αρχαιολογικούς χώρους, τότε μπορούν να διεκδικήσουν ΕΣΠΑ, να κάνουν και μελέτη και να κάνουν και υποδομές. Αφού λοιπόν οι δήμαρχοι θέλουν να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα της περιοχής τους, ας κοιτάξουν προς αυτή την κατεύθυνση, όπου μπορεί και ο πολίτης να έχει λόγο. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι σε αυτή τη βάση ήταν η σκέψη να γίνει αυτό το κάλεσμα σήμερα, να πείτε όλοι εσείς που είστε εδώ και που εκπροσωπείτε δημοτικές παρατάξεις και φορείς τις απόψεις σας, να ξεκινήσουμε με ένα συντονιστικό που θα οργανώσει όλη αυτή τη δουλειά, που θα προσπαθήσει να ανοίξει όλο αυτό, να γίνει ένα πλατή μέτωπο δηλαδή όλων των δυνάμεων και όλων των κινήσεων που δεν θέλουν να ξεπουληθούν οι παραλίες, που θέλουν έναν άλλο τρόπο ανάπτυξης, και να προσπαθήσουμε μέσα από αυτό να ενημερώσουμε τον κόσμο, να κινητοποιήσουμε τον κόσμο, να κινηθούμε δικαστικά, να κινηθούμε με όποιον τρόπο υπάρχει, ώστε να αποτρέψουμε αυτή την κατάδεια. Θεωρώ ότι σε αυτόν τον αγώνα πρέπει να είναι συντονισμένος και να γίνει και γρήγορα, γιατί φοβάμαι ότι αυτοί γρήγορα θα κινηθούν. Ο μεγάλος μας σύμμαχος και η δύναμη εκείνη που μπορεί να μας βοηθήσει ουσιαστικά σε αυτό είναι νομίζω η Περιφέρεια Αττικής. Η Περιφέρεια Αττικής και η ίδια η Περιφερειάρχης έχει δηλώσει σε όλους τους τόνους ότι θέλει μια άλλη ανάπτυξη στο παραλιακό μέτωπο,
ότι είναι σαφώς κατά του ξεπουλήματος, άρα θεωρώ ότι είναι φυσικός μας σύμμαχος και πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτή τη δυνατότητα, γιατί η Περιφέρεια Αττικής είναι ένας βαθμός διοίκησης του κράτους πάρα πολύ σημαντικός και είναι μαζί μας και θα πρέπει να είναι μαζί μας. Αυτό το συντονιστικό λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνει θα πρέπει να είναι να έρθει σε επαφή με την Περιφέρεια Αττικής και να δούμε πώς όλοι μαζί θα συντονίσουμε αυτόν τον αγώνα. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να ενημερωθεί ακριβώς ο κόσμος ότι εδώ αγωνιζόμαστε για να διασώσουμε τη ζωή μας, τη ζωή των παιδιών μας, το μέλλον μας και το μέλλον της χώρας. Και θα μου επιτρέψετε να πω ένα πράγμα που είπε ένας φίλος πριν από λίγες μέρες που το δανειστώ γιατί θεωρώ ότι δείχνει την εικόνα. Είπε ότι αυτή η κυβέρνηση κινείται όπως ένας άνθρωπος που δεν έχει καθόλου χρήματα και προσπαθεί να σωθεί πουλώντας τα όργανά του. Στο τέλος το μόνο που θα καταφέρει θα είναι να πεθάνει. Άρα λοιπόν αυτοί εκεί μας οδηγούν στο θάνατο της χώρας. Εμείς θέλουμε έναν άλλο δρόμο. Θέλουμε μια άλλη ανάπτυξη, θέλουμε μια άλλη πολιτική που να στήσει την κοινωνία στα πόδια της και να δουλέψουμε όλοι μαζί ώστε αυτή η κοινωνία να έχει μέλλον χωρίς να είμαστε ξένοι στον τόπο μας αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε, ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ και νομίζω ότι μπορεί να πάρει ο καθένας τον λόγο. Ναι. Έχουν κληθεί συνάντηση και από τον Πειραιά, δηλαδή έχουμε καλύψει και τους 8 δήμους που έχουν παραμείνει. Από τον Πειραιά όχι. Εμείς έχουμε μιλήσει μέχρι τη Γλυφάδα που ξέραμε εκεί τους ονόματος. Μέχρι όχι. Εσύ μίλησες μέχρι τον Ταστάνης. Εμείς φτάσαμε μέχρι τον Ταστάνη. Ναι, θέλω να πω. Ο Ταστάνης μας είπε ότι μίλησε και με Πάλιρο και με Μοσχάτο. Και Καλυθέα κανονικά. Το Καλαμάκι μας εδώ. Αλλά δεν ξέρω. Δηλαδή, θέλω να πω, υπάρχουν 8 δήμοι σε αυτό το μέτωπο. 9. Κανονικά θα πρέπει να είναι όλοι μαζί. Συντονισμένοι. Ο Τάσος μας είπε ότι θα τους βρει και θα τους φέρει, αλλά δεν έχει έρθει ακόμα το δήμο. Οπότε τώρα που θα έρθει θα μας πει. Αλλά εάν δεν τους έχει βρει και αν δεν έρθουν τελικά, η προσπάθεια θα είναι βέβαια να ανοίξει να φτάσει όπου μπορεί αυτό. Και οι 9 δήμοι, αυτό εννοώ. Όπου μπορεί. Και όχι μόνο στις δημοτικές παρατάξεις. Δεν λέω αν κλείσαμε, λέω αν έχουν ενημερωθεί. Ναι, και όχι μόνο στις δημοτικές παρατάξεις, αλλά και στους φορείς. Δηλαδή, οι δημοτικές παρατάξεις που είναι τώρα εδώ θα κληθούν στην περιοχή που ξέρει ο καθένας τους φορείς, να τους φέρει στην επόμενη συνάντηση, ώστε να μπορούμε να το ανοίξουμε όσο αυτό το πράγμα μπορεί να ανοίξει.